φτάσει σε οριακό σημείο από την αρχή που ξεκίνησαν. Τώρα ήδη είναι 2,5-3 μέτρα κάτω. Βυθίζεται με ταχύτητα. Βγάζουν εδώ και 2 ώρες από μέσα αυτά. Δυστυχώς φοβάμαι το δικό μας δεν θα το προλάβουμε. Έχει πάρα πολλά φορτηγά πάνω. Εδώ προσπαθεί, τώρα πλησίασε και ένα δεύτερο ρημουλκό. Βάζουν πλάτη, αλλά έχει πάρει μεγάλη κλίση το οποίο. Ναι, ήρθε το λιμενικό να κάνει έρευνα. Φαίνεται ότι το καράβι κάθεται. Εντολή του καπετάνιου να βγουν όλοι έξω επειγόντως. Φαίνεται ότι το καράβι κάθεται.